Λοιπόν, το έχουμε. Λοιπόν, βαρύδες, από πού ξεκινήσαμε? Από πίσω ότσο. Ξεκινήσαμε την πιο εύκολη. Από σάντουιτς. Να το. Αν πατήσω μέσα, κοντά. Σταύρωμα. Δεν σηκωνόμαστε, το κόσμο έχει πάει 1,5 λεπτά. Μεταφορά πάνω στο τοίχο. Και είμαι στο λαϊνό βήμα εγώ. Το ίδιο πράγμα γίνεται αν πατήσω. Πάλι από σάντουιτς, συγγνώμη. Πατάω πλάι. Αφήνεσαι τώρα. Διηγίζουμε, τεντώνουμε. Και τώρα είμαι στο μπροστινό βήμα. Από το βασικό. Και 1, 2, 3, down. Πώς στα σκυλιά πως λέμε down. Μπράβο. Σταυρώνω. Κλείνω, sorry. Σταυρώνω. Πέρασε. Κανάνα πασάρα. Μπράβο, πάω κανάνα. Από με τη αλούνα. Είναι πίσω πλάι μπρος, σας το θυμίζω. Άρα δεν σταυρώνουμε, ντάμες. Στο πίσω πλάι μπρος, μεγάλα βήματα, δεν σταυρώνουμε. Καθαρά μεγάλα βήματα. Ωραία. Και ξεκινάω όμως το σαντιστής. Τάκ. Τάκ. Αν θέλω να το κάνω συνεχόμενα. Τώρα πτώματα. Προσέξτε το πόδι της βάσης μου που στρίβει. Άμα δείτε, σηκώνω τη φτέρνα μου και στρίβω. Αν δεν το κάνω μία φορά μόνο, μπροστά και τελείως κόλληση. Ή συνεχόμενα. Τι κάνεις τώρα? Μπρος, πλάι, πίσω. Αυτό είναι λίγο δύσκολο και θέλει γύρω για τον καβαλιέρο. Ωραία. Λοιπόν. Τι έχω κάνει? Ναι, παιδί μου. Άρα, από μπροστινά ότσο. 1 and 2. Κοντά μου για να αλλάξει βάρος. Κλείνω, αλλάζω βάρος, ότσο. Αν θέλω να το κάνω συνεχόμενα, το κάνω. Stop και παμ-παμ, τουμ, παμ. Παμ-παμ, τουμ, παμ. Αν θέλω να συνδυάσω και τις δύο, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, and 4. 1, 2, περνάει τα 3, 4. 1, 2, 3, 4. Τι λείπει απλώς που το δουλέψαμε? Βαρύδα από το πλαϊνό της ντάμας. Άρα το λιπάω μπροστά. Αν μπορείτε να κάνετε και αυτό, σημαίνει ότι μπορείτε να παίξετε συνεχόμενα με βαρύδες. 1, 2, 3. Με το μέσα από συνεχόμενα. Λοιπόν, αυτά, ευχαριστώ πολύ.